Θεωρίες, απόψεις, επιχειρήματα. Τέτοια υπάρχουν υπεραρκετά. Είναι σχεδόν όλα πληθωριστικά. Όλοι οι δημόσιοι διάλογοι και οι συζητήσεις. Σήμερα εκλογές. Αύριο κρίση. Μεθαύριο μας απασχολεί το θέμα των superstar. Κάθε μέρα φρικιαστικές ειδήσεις. Και πού είναι τελικά τα σημαντικά θέματα του μέλλοντος? Η κλιματική αλλαγή, τα αποθέματα ενέργειας που τελειώνουν, η υπερθέρμανση της γης. Εκλογικεύονται απλώς, μετατίθενται ανάλογα με την ημερήσια διάταξη και το σχεδιασμό του προγράμματος. Όχι, η κλιματική αλλαγή παραμένει, γιατί αυτή δεν είναι μόδα, αλλά η πραγματικότητα. Αυτό δείχνει ότι μόνον η συζήτηση δεν φτάνει πια. Πρέπει να δράσουμε. Τώρα. Ας το αντιμετωπίσουμε λοιπόν, όπως πάντα, γιατί ενώ αλλού ακόμα διαπληκτίζονται, κριτικάρουν και ζυγίζουν τα πράγματα, εμείς εδώ και καιρό έχουμε ήδη εδραιώσει το σχέδιο ανάκαμψης της οικονομίας από την κρίση. Energy στο τετράγωνο. Now. Εξοικονόμηση ενέργειας και παραγωγή ενέργειας. Αυτή είναι τώρα η απάντηση στις απαιτήσεις του μέλλοντος. Για εποχές οικονομικής ανάκαμψης, αλλά και ύφεσης. Και για την άνοδο και για την πτώση των μετοχών. Επειδή το περιβάλλον δεν είναι αντικείμενο κερδοσκοπίας. Το περιβάλλον πρέπει να προστατευθεί. Τώρα. Εμείς, το δίκτυο Σούκο, ένα δίκτυο συνεργατών παγκόσμιας δραστηριοποίησης με καθολική εφαρμογή, με αρχές που δεν αξιολογούνται στη Νέα Υόρκη, στο Λονδίνο, στη Φραγκφούρτη ή στο Τόκιο, σύμφωνα με την ισοτιμία της ημέρας, αλλά με συναίσθηση της πραγματικότητας, ειλικρίνεια, πασχίζουμε για σταθερές αξίες. Αρχές που παρέχουν ασφάλεια σε όλους τους συνεργάτες του δικτύου Σούκο, ακόμα και στις επισφαλείς εποχές που ζούμε. Και με τις οποίες εμείς, με κάθε συστολή, έχουμε να παρουσιάσουμε και θα παρουσιάζουμε μαζί επιτυχίες. Adesso. Το Energy στο τετράγωνο είναι για εμάς τώρα η οικονομική ευκαιρία. Μια ενασχόληση εκτός κρίσης που θα είναι πάντα επίκαιρη. Σε λίγα χρόνια, πάνω από 9 δισεκατομμύρια άνθρωποι θα εξαρτώνται από τα αποθέματα ενέργειας της γης. Ο ανταγωνισμός για ορυκτούς πόρους μεγαλώνει. Ταυτόχρονα, η πολιτική προωθεί νόμους για την ενεργειακή απόδοση. Η Σούκο λοιπόν πρέπει να αντιμετωπίσει μεγάλες προκλήσεις και θα το κάνει. Επειδή εργαζόμαστε σε ένα πεδίο που μας αφορά όλους, στο οποίο η επιτυχία δεν εκφράζεται απλώς σε τριμηνιαία νούμερα, στο οποίο τα μερίσματα δεν είναι μικρότερα από το ασφαλές μέλλον για το γαλάζιο πλανήτη. Και να τη χειριζόμαστε πρώτοι. Κατάκτηση των οικονομικών ευκαιριών με την εκπλήρωση της οικολογικής μας ευθύνης. Αυτό είναι το Energy στο τετράγωνο. Με εμάς. Με εσάς. Jetzt! Σε ένα δίκτυο που η δύναμή του είναι η καινοτομία, η αναζήτηση και η έβριση λύσεων που είναι πάντα προνοητικές, που διασφαλίζουν ένα ασφαλές μέλλον και για τα παιδιά μας και που αναπτύσσονται υπό τις πιο αντίξωες οικονομικές συνθήκες. Και με μεγαλύτερη ακρίβεια, θερμομονωτικά παράθυρα και προσώψεις που εξοικονομούν ενέργεια αλλά και χρήματα. Έτσι δεν κερδίζει μόνο το περιβάλλον,
αλλά φυσικά και οι επενδυτές, οι αρχιτέκτονες, οι μεταλλουργοί, οι ειδικοί στα ηλιακά συστήματα, ολόκληρο το δίκτυο Σούκο. Και για να συνοψίσουμε τώρα το σλόγγαν, όταν ο ήλιος λάμπει, κάποιοι κρύβονται στη σκιά. Ενώ η Σούκο τον χρησιμοποιεί ολοένα και πιο αποτελεσματικά, με συστήματα για ηλιακό ρεύμα και ηλιακή θέρμανση. Για λιγότερες εκπομπές διοξιδίου του άνθρακα, αλλά περισσότερη ενέργεια με εξοικονόμηση πόρων. Με αυτόν τον τρόπο όλοι κερδίζουν. Ή απλώς να κοιτάξεις τον ουρανό, επειδή δεν χρειάζεται πολύς κόπος να ανακαλύψουμε τον ήλιο, τη μεγαλύτερη πηγή ενέργειας των ανθρώπων. Το δυναμικό του μας παραδίδεται δωρεάν στο σπίτι. Η ασφάλεια απόδοσης είναι υψηλή. Αυτό σημαίνει ότι πρέπει να επενδύσουμε τώρα σε περιβλήματα κτηρίων με απόδοση ενέργειας που αυξάνουν το κύρος και την αξία των ακινήτων. Αυτό κοστίζει χρήματα? Αυτό αποδίδει χρήματα. Διαρκής απόδοση. Κάθε ηλιακή ώρα. Εν συντομία, αυτό διασφαλίζει ένα ασφαλές μέλλον. Και με τη μορφή του νέου Σούκο 2 βαθμών Concept, που μειώνει την εκπομπή διοξιδίου του άνθρακα των κτηρίων έως και 80%. Και έτσι, με τη συμβολή μας, μπορεί να περιοριστεί η υπερθέρμανση της γης κατά 2 βαθμούς. Εκμεταλλευόμαστε αυτή την ευκαιρία. Μαζί. Now! 5.000 προσωπικό, 12.000 συνεργάτες, πάνω από 75 χώρες. Σούκο. Αβεβαιότητα? Δεν φοβόμαστε. Αντίθετα, αντιμετωπίζουμε με αυτοπεποίθηση όλες τις προκλήσεις. Επειδή από σήμερα εργαζόμαστε δεσμευόμενοι για το μέλλον. Επειδή δεν είμαστε πάντα μόνο λόγια, επειδή απλώς ενεργούμε. Απελευθερώνουμε το δυναμικό που κρύβεται σε ισχυρούς παγκόσμιους συνεργάτες. Με το Energy στο τετράγωνο. Για το δικό μας ασφαλές μέλλον. Τώρα. Σούκο.